Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα update βίντεο για το Micro Pocket Edition το 0.13.0 Build 5. Αυτή η ενημέρωση ήταν για όσους ασχολείστε με κάτι μικροπραγματάκια λίγο ωραία. Ωραία. Καλή και περίμενα περισσότερο. Και ας αρχίσουμε πρώτον και σημαντικότερο. Το redstone επιτέλους μπορεί να τοποθετηθεί κάτω. Και έχουμε redstone lamps, μοχλούς, όλων των ειδών τα plate, όλα των ειδών τα κουμπιά, torch, redstone torch, daylight sensor. Επιτέλους τα μπλοκ αυτά παράχουν ενέργεια, tripwire. Αυτά είναι τα μόνα συστήματα που έχουμε από redstone. Εντάξει, περίμενα περισσότερα dispenser δηλαδή. Και τι έχουμε, iron door και node block. Επόμενο, έχουμε την κλασική πόρτα και το κλασικό chest. Δεν είναι κάτι καινούργιο, απλά το έβαλα. Μετά έχουμε τις πόρτες από το 1.8 Minecraft στο PC. Ανοίγουν με μοχλό ή κουμπί ή κανονικά. Και έχουμε και το trap chest, το οποίο ανοίγει σήμερα redstone. Και η διαφορά είναι ότι έχει αυτό το κόκκινο πράγμα για δίπλα. Μετά έχουμε bridge door. Και κάτι νέο που μπήκε με την αναβάθμιση είναι ότι αυτή η τύχη με σπάγκο μπορούν να γίνουν έτσι. Μπορείς να φτιάξεις ένα κάσο, αλλά σε ποιον αρέσει να βλέπει το σπάγκο. Τέλος. Μετά έχουμε jungle door. Και η διαφορά είναι ότι τα rails ανάβουν τώρα μόνο με μοχλό. Τα rails, τα χέσα έχουμε ακασιά door, ναι. Και αυτό εδώ το βαγονάκι μπορεί να παρέχει σήμερα redstone. Μαζί αν είναι σε τέτοια ράγα με pressure plate. Και αυτή την πόρτα δεν θυμάμαι να σου πω πως λέγεται. Κάτσε να δούμε. Dark oak door. Ναι. Και τα activator rails. Ναι, ψιλοχρήσιμο για αυτά. Τώρα, άλλο ένα ωραίο έτσι σημαντικό πράγμα που έχουμε είναι τα κουνέλια. Είναι πιο μικρά από το PC, από τα κουνέλια του υπολογιστή, έτσι φαίνεται. Επίσης μια άλλη διαφορά είναι ότι όταν τα πλησιάζεις φεύγουνε. Στον υπολογιστή δεν γίνεται αυτό το πράγμα και δεν ξέρω αν αυτό είναι καλό. Ναι. Όχι σε παράδειγμα με το φαγόνι και τα ρε. Και κάτι που μπορείς να φτιάξεις. Και έχουμε και αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Ναι. Και άλλη μία σημαντική αλλαγούλα. Είναι τα desert samples, που είναι έτσι όλα κτίρια. Υπάρχουν 4 διαφορετικά είδη. Αυτό ήταν θαμμένο μέσα στην άμμο και το κάψα και το ψηλό έφτιαξα. Τι γίνεται στα desert temples? Μπορείς να βρεις διάφορα μόνο εάν σε βγάζει αυτό που το pressure plate που κάνει κάπου κάτω, έχει τον έχω σπάσει. Και τα μπαούλα έχουν διάφορα. Ναι. Αυτά είναι από την update. Ευχαριστώ όσους ακολουθήσαν και τα την επόμενη φορά. Γεια σας.